Γεια σας, ονομάζομαι Μαρίνα Μαπουρίδου, είμαι ψυχολόγος χοροκινητική ψυχοθεραπεύτρια. Πώς μπορεί η χοροθεραπεία να βοηθήσει τα παιδιά? Η χοροθεραπεία αυξάνει την αυτοπεποίθηση και αυτοεκτίμηση του παιδιού. Βελτιώνει τις κοινωνικές δεξιότητες και ενισχύει τους δεσμούς με τους γονείς και τους συνομηλίκους. Ενισχύει την ικανότητα δημιουργικής σκέψης και επίλυσης προβλημάτων. Βελτιώνει την αυτογνωσία και την ικανότητα έκφρασης συναισθημάτων. Η κίνηση ως θεραπεία μπορεί επιπλέον να βοηθήσει τα παιδιά να εκφράσουν καταπιεσμένα συναισθήματα. Διευρύνει ή και βελτιώνει τις κινητικές ικανότητες του παιδιού. Αυξάνει τον έλεγχο παρορμητικής συμπεριφοράς. Μαθαίνουν τα παιδιά μέσω της χοροθεραπείας να έχουν αυτοέλεγχο και να μπορούν να ηρεμούν σε δύσκολες καταστάσεις. Γενικότερα, η χοροθεραπεία αποτελεί μια ευχάριστη εμπειρία θεραπείας, η οποία χρησιμοποιεί το παιχνίδι και τη δημιουργικότητα ως μέσο θεραπείας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας.